Λαχετή. Σήμερα έχουν συγκεντρωθεί εδώ μια ομάδα αντιλαμβανόμαστε Κούρδων της Συρίας, οι οποίοι είναι πρόσφυγες στην Κύπρο. Ποιος διοργανώνει αυτή την εκδήλωση και γιατί ποια είναι τα αιτήματα σας σήμερα που έχετε έρθει εδώ? Κίνημα Δυτικό Κουρδιστάν στην Κύπρο, που είναι μέσα διάφορα κόμματα του Κούρδος Συρία, είναι αυτή η οργάνωση, μια επιτροπή. Το θέμα που ήρθαμε, επειδή έχει έναν αριθμός Κούρδος της Συρίας εδώ και χρόνια στην Κύπρο και έχουν πολλά προβλήματα με παραμονής και προστασία και δεν βρίσκουν δουλειά ή δεν δικαιούται να δουλεύει άδεια εργασίας και δεν παίρνουν καλά. Με την κατάσταση που έχουμε στη Συρία δεν μπορούν να επιστρέφουν και ορισμένοι υπάρχουν σοβαρά προβλήματα σαν πολιτικά και δικαιούται να πάρουν ασύλο. Η εκδήλωση μας σήμερα είναι ζητούμε προστασία για τους Κούρδους Συρίας για ανθρωπιστικούς λόγους μέχρι να λυθεί το συριακό πρόβλημα. Σε όλες τις χώρες της Ευρώπης αυτήν την περίοδο, όταν αποταθούν Κούρδοι της Συρίας που υποβάλλουν αίτηση, οι αιτήσεις τούτες εξετάζονται σύντομα και τους δίνεται κάποια προστασία. Στην Κύπρο πόσο καιρό, δηλαδή οι άνθρωποι αυτοί έχουν κάνει αίτηση, πότε έχουν κάνει αίτηση και έχουν εξεταστεί αίτηση τους ή... Βεβαίως, ακόμα πριν να σας πω την ημερομηνία οι αιτήσεις που έβαλαμε μέσα, κάναμε πολλές συνάντησεις με τον Γενικό Διευθυντή, με την προηγμένη κυβέρνηση Υπουργών Εσωτερικών, αλλά στις 23 του Απριλίου ζήτησαν οι ίδιοι ότι συμφωνήσαμε να βοηθήσουν τους Κούρδους Συρίας και ζήτησαν οι ίδιοι μια λίστα, κατάλογο με ονόματα τους Κούρδους. Το Υπουργείο εννοώ. Ναι, ο Υπουργείο, ο Γενικός Διευθυντής κ. Ασιώτης. Που το 23 Απριλίου του 2012 δώσαμε έτοιμα μας και το κατάλογο μέσα, δεν μας απάντησαν για την ώρα. Ακόμα στην Αύγουστο στείλαμε άλλον επιστολή, ρωτούμε τι έγινε και δεν πήραμε απάντηση για έτοιμα μας και πάλι δεν μας απάντησαν για την ώρα. Και τώρα ήρθαμε σήμερα, πριν 5 μέρες, στις 24 του Απριλίου του 2013, δώσαμε μια έτοιμα μας προς γραμματεία του Υπουργών Εσωτερικών και σημειώσαμε ότι στις 29 έχουμε εκδήλωση και θέλουμε να κάνουμε μια συνάντηση με τον κύριο Υπουργό. Αν δεν μπορείτε να μας πείτε ή αν μπορείτε είναι εντάξει αφού να έρθουμε. Και ποιοι σας είπα σήμερα που ήρθατε, απαντήσαν σας μέχρι σήμερα ή... Δεν μας απαντήσαν, όμως σήμερα? Η απάντηση ήταν ότι ήρθετε χωρίς ραντεβού. Δεν έκλεισετε ραντεβού. Μάλιστα, στείλαμε και στο Μάρτιο άλλο μια επιστολή, ζητήσαμε συνάντηση, έναν ραντεβού σαν Κούρδοι Συρίας. Πάλι δεν μας απάντησαν και η απάντηση ήταν σήμερα, μίλησα με κάποιος διευθυντής μέσα, ότι που εβδομάδα να δει ο κ. Υπουργός να μελετήσει τον έτοιμο μας και να μας απαντήσει. Τι απάντηση είναι, δεν είναι καθαρό. Τώρα, αν κατάλαβα σωστά, είναι ότι έχουμε 3 κατηγορίες γενικά που μου λέτε Κούρδων που έχουν αυτή τη στιγμή πρόβλημα να επιστρέψουν πίσω στη Συρία. Μια κατηγορία είναι αυτή που εξετάστηκε η αίτηση και απορρίφθηκε πριν την κρίση που υπάρχει, τον εμφύλιο που υπάρχει σήμερα στη Συρία. Ναι. Και αυτοί οι άνθρωποι δεν μπορούν να ξανακάνουν αίτηση, επομένως μένουν χωρίς άδεια παραμονή. Σωστά. Η δεύτερη ομάδα είναι αυτή που έκανα αίτηση και έχει 7, 8, 9 χρόνια που εξετάζεται. Σωστά. Και η τρίτη ομάδα είναι αυτοί που είναι αιτητές, όμως δεν μπορούν, διότι δεν έχουν ούτε εργασία, ούτε οικονομική βοήθεια, δεν μπορούν να ζήσουν τις οικογένειες τους. Ακριβώς. Και τι λέει για τούτα τα σοβαρά προβλήματα οι αρχές? Δηλαδή προσπαθείτε, έχει 2 χρόνια. Τι σας λένε οι αρχές? Δεν απαντήσουν καθαρά, βρίσκουν δικαιολογίες ότι έχουμε προβλήματα η Κυπριακή Δημοκρατία, έχουμε ανεργία, έχουμε οικονομική κρίση. Δεν είναι σουαροί, δηλαδή δεν προσπαθούν να βρουν λύση.
το πρόβλημα που είναι, δεν βοηθούν και ζητήσαμε ένα άλλο πράγμα, ότι αν δεν μπορείτε σαν Κυπριακή Δημοκρατία να βοηθήσετε τους πρόσφυγες, μιλάτε με την Ενωμένη Έθνη, ζητάτε βοήθειες από τις άλλες χώρες, αλλά δεν είναι λύση να μείνουν χωρίς βοήθεια, χωρίς πηδώμα, χωρίς προσοχή. Αφού πριν 10 μέρες αυτοκτόνησε ένας Κούρδος στην Αρόδες. Ο λόγος ότι δεν πάει άλλο. Τι συνέβηκε με τον άνθρωπο δηλαδή? Έκλεισε πάνω του σαν δεν έγινε τίποτε στην Κυπριακή Δημοκρατία. Ένας ζώο επέθανε και βάλε το στο νεκροταφείο και τέλειωσε. Τι ήταν οι δυσκολίες του ανθρώπου? Οι δυσκολίες του ήταν αυτός ο συμπατριώτης μας, πατέρας 4 παιδιών ανήλικων. Και η οικογένεια του με τα μωρά και η γυναίκα του είναι στη Συρία ακόμα. Σχεδόν 3 μήνες που ήρθαν εδώ στην Κύπρο, έκαμε αίτηση για ασύλο. Έφυγε που τον βία και που τον δυσκολία που έχουμε, που τον πόλεμο που έχει στην Συρία, για να βρει μια χώρα να ζει, να περάσει μέχρι να λυθεί το συριακό πρόβλημα. Ήρθαν εδώ, έκαμε αίτηση για ασύλο και έπετασε εδώ στον δρόμο. Με επίδομα αν έχει λεφτά να περάσει, να πάει να νοικιάζει σπίτι, να αγοράσει φαΐ. Ακόμα τηλεφωνική κάρτα για να επικοινωνήσει με την οικογένεια του δεν μπορεί να βαστά. Δηλαδή ο άνθρωπος έφτασε σε ένα σημείο που αποφάσισε να αυτοκτονήσει. Είναι πολλά σοβαρό για μας τούτο. Κανονικά πρέπει να ήταν για ολόκληρη την κοινωνία, δηλαδή όταν άνθρωποι οδηγούνται σε τέτοιες συνθήκες, διότι τούτο που μου λέτε στην ουσία είναι η Κυπριακή Δημοκρατία. Από τη μια έχει την υποχρέωση ως ευρωπαϊκή χώρα να προστατεύσει τους πρόσφυγες, δεν θέλει να το κάνει για τον α ή τον β λόγο, αλλά δεν προσπαθεί να δώσει και κάποια λύση. Τι περιμένει, να φύγετε από την Κύπρο, τι περιμένει στην ουσία? Εμείς, τι περιμένει, τι νομίζετε ότι περιμένει αυτό? Εμείς ό,τι καταλάβαμε σαν οργάνωση και σαν οι Κούρδοι εδώ, όλες οι προσπάθειες που κάνουν για να φύγουν οι Αλλεδαβοί από την Κύπρο. Όλοι. Τα πολιτικά της Κυπριακής Δημοκρατίας αυτό είναι. Έχετε Κούρδους που έφυγαν από την Κύπρο, που τους απορρίψαν την αίτηση τους και πήγαν σε άλλη χώρα και πήραν προστασία? Βεβαίως. Έχουμε περίπου 10 οικογένειες κουρδικές από τη Συρία. Απορρεύτηκαν οι αιτήσεις του στην Κύπρο σαν αιτητής ασύλου. Πήγαν σε άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και πήραν ασύλο. Αυτό είναι παράξενο. Είναι απόδειξη ουσιαστικά. Είναι απόδειξη και πρέπει να προβληματίσει το Υπουργείο μας. Είναι απόδειξη ότι κάτι δεν κάνουν σωστά. Διότι δεν γίνεται εμείς να είμαστε πιο έξυπνοι από όλες τις άλλες χώρες και δεν μπορεί να μας γελάσει κανένας και τους γελούν εκεί και παίρνουν προστασία. Και κάτι άλλο να σας ενημερώσω, που τη μια πλευρά που δεν βοηθήσουν οι πρόσφυγες, που την άλλη πλευρά καταφέρουν να φύγουν με πλαστό ταξιδικό εγγραφό, κάνουν το στο αεροδρόμιο και βάλουν το φυλακή 7-9 μήνες και ύστερα ακόμα έχει που τέλειωσαν οι ποινές του και περιμένει στη φυλακή του Λάρνακα και δεν ξέρουν να μπορούν να κάνουν. Αν δεν σας απαντήσει σήμερα το Υπουργείο να σας δώσουν ραντεβού, τι θα κάνετε? Εμείς δεν ήρθαμε να κλείσουμε ραντεβού. Ήρθαμε να πάρουμε απάντηση για λύση. Τι να μας, να έχουμε ένα απάντηση. Τι θα κάνετε σήμερα? Να μείνουμε εδώ. Δεν θα φύγουμε. Τι εννοείτε εδώ, πώς θα ζήσετε εδώ? Ο Θεός βοηθά, εμείς να προσπαθούμε. Έχει παιδιά, έχει οικογένειες, πώς θα... Κύριε, εδώ δεν έχουμε κάτι να χάσουμε. Δεν έχουμε. Τι να χάσουμε? Πού θα κοιμηθείτε τη νύχτα? Εδώ, να φέρουμε λίγα τσαντήρκα που έχουμε, ορισμένοι που έχουν τσαντήρκα και οι άλλοι να περάσουμε. Αφού έτσι και έτσι δεν έχουμε κάτι να χάσουμε. Και στο σπίτι άμα δεν βρίσκεις φαΐ και εδώ είναι η φαΐ. Τι θέλετε να πείτε τους Κύπριους ή του κόσμου που δεν ξέρει αυτά για σας? Τι μπορεί να κάνει κάποιος για σας αυτή τη στιγμή? Εμείς θέλουμε να πούμε ότι ο κουρδικός λαός γνωρίζει τα προβλήματα σας. Δεν ήρθαμε να σας πειράξουμε ή να σας πολεμήσουμε τα προβλήματα. Εμείς εφύγαμε από τη βία, από τα προβλήματα, από τον πόλεμο, από τη Συρία και δεν μπορούμε να πάμε πίσω. Θέλουμε
να μας θεωρούν με ανθρωπιστικό μάτι. Επάθετε και εσείς στις 74 αυτό που έχουμε τώρα. Και έχεις άλλες χώρες, σαν Ιράκ, σαν Παλαιστίνιος. Κανένας δεν ξέρει τι να δει μελλοντικά, τι να βρει αύριο. Γι' αυτό έχουμε σε δύσκολη θέση. Δεν θέλουμε να σας νιώχλουμε, να σας πειράζουμε, αλλά από την άλλη πλευρά πεινούμε, δεν παίρνουμε καλά και φοβούμε ότι να χάσουμε οι οδικές σαν οι άνθρωποι που προσέχουμε πάρα πολλά να έχουμε σωστή φιλία με την Κυπριακό λαό. Γι' αυτό ελπίζουμε να μας βοηθείτε, να μας βλέπετε με σωστόν τρόπο και να βρείτε λύση να μπορούμε να περάσουμε μέχρι να λυθεί το συριακό πρόβλημα. Αυτή τη στιγμή έχει κάτι που μπορείτε, κάποιος Κύπριος ή άλλοι άνθρωποι που θέλουν να βοηθήσουν πρακτικά εδώ, έχει κάτι που μπορούν να κάνουν, έχει κάτι που χρειάζεστε? Ναι, μάλιστα. Πρώτα έχουμε και μωρά μαζί μας και γυναίκες. Εδώ δεν υπάρχει αποχωρητήριο, ας πούμε. Με συγχωρείτε που μιλώ έτσι. Το Υπουργείο έχει αποχωρητήριο, επιτρέπησαν να πάτε? Επίαμε, ρωτήσαμε, δεν επιτρέπεται δηλαδή, δεν μπορείτε να πάτε μέσα. Είναι σωστό να μείνουμε χωρίς αποχωρητήριο. Το άλλο, τα μωρά που το πείνα ήρθαν εδώ, που τα προβλήματα και οικονομικά... Επομένως χρειαζόμαστε λίγη βοήθεια για την τροφή, ό,τι μπορείτε, πολύ ευχαριστώ. Ευχόμαστε σας κουράγιο, καλή δύναμη. Ευχαριστώ. Και ελπίζω ότι, διότι θεωρώ ότι πρέπει επιτέλους οι κυπριακές αρχές να αντιμετωπίσουν το πρόβλημα, δεν μπορούν να κρύβονται πίσω από το πρόβλημα. Εδώ και χρόνια πρέπει να πάρουν μια απόφαση και να τιμήσουν τις υποχρεώσεις τους, αν θέλουμε να είμαστε μια πολιτισμένη και ευρωπαϊκή ή μια ανθρώπινη κοινωνία. Ευχαριστούμε, ελπίζουμε να είναι αυτό.